Και πάλι μαζί αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω τυρί για αγγλικές φλαούνες. Είναι ένα πολύ ωραίο τυρί, μαλακό τυρί. Εμείς βέβαια το χρησιμοποιούμε και στο τραπέζι μας. Με ντομάτα, ένα γκουράκι, είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν είναι πολύ αρμυρό. Τα υλικά μου είναι 10 λίτρα πρόβιο γάλα, 2 γραμμάρια πιτιά, είναι το μισό πόμα από το μπουκαλάκι, 5 γραμμάρια αλάτι, είναι μισό κουταλάκι, μισό φλιτζανάκι νερό, κρύο, φλιτζανάκι του καφέ, περίπου 20 ml. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πρώτα απ' όλα θα προμηθευτούμε το γάλα, το πρόβιο. Εγώ το πήρα από σκορ, βέβαια θα το περάσουμε από σουρωτήρι. Έχω βάλει και έναν λεπτό, εμείς το λέμε γκουρούκλα στην Κύπρο. Για να το φυτράρεις. Να το φυτράρω, να το καθαρίσω. Βλέπετε το. Μάλιστα. Μπαίνει στην κατσαρόλα. Πόσο έβαλες τώρα μέσα? Όλο μου το γάλα, το πρόβιο, ήταν 10 λίτρα. Εδώ έχω βάλει τα 9 λίτρα. Το 1 λίτρο το έχω αφήσει έξω. Μισό λίτρο από εκείνο που έχω αφήσει έξω θα το ρίξω μέσα που θα βγάλω την αναρή. Και το άλλο μισό θα το ζεστάνω και θα το πιω εγώ που μου αρέσει. Ωραία. Πρέπει να ζεσταθεί και τούτο πάρα πολύ καλά. Για να το πιούμε όμως. Δεν μπορούμε να το πιούμε έτσι. Δεν είμαστε αρνάκια. Και αρχίζουμε με τα τυριά. Πάντως είναι μια εκπληκτική διαδικασία. Εμένα ενθουσιάζει πάρα πολύ. Και θα ζεστάνω το γάλα μου μέχρι τους 35 βαθμούς. Όχι περισσότερο. Όχι περισσότερο. Και στο μισό φλιτζανάκι νερό, 20 ml, θα βάλω το αλάτι μου, 5 γραμμάρια, να το ανακατέψω με το αλάτι. Και το μισό μπόμα από την πιτιά κυπριακά. Μάλιστα. Και θα τη ρίξω σε αυτή είναι περίπου 2 γραμμάρια. Έχω άλλο βίντεο που δείχνω πώς κάνω τα χαλούμια. Αλλά τώρα επειδή πλησιάζει το Πάσχα και θα φτιάξουμε τα τυριά μας. Ναι, θα φτιάξω τυριά. Τούτα τα τυριά δεν είναι τα παφίτικα. Για τα παφίτικα είναι άλλη διαδικασία, Μιχάλη μου. Και έτσι να φτιάχνω τα. Φέτος όμως θα φτιάξω το τυρί για τις γλυκές φλαούνες. Ανάλατο, το αλατίζουμε λίγο βέβαια για να διατηρηθεί. Αλλά δεν είναι σαν το παφίτικο που είναι πολύ, πρέπει να τα ξεπλύνεις για να φύγει το αλάτι. Και για τις αλμυρές τις φλαούνες που το χρησιμοποιούμε, είναι σκληρό επειδή παίρνει το αλάτι μέσα και διαφορετική διαδικασία. Είναι σκληρό. Κόβεται πολύ πιο δύσκολα. Ναι, ενώ τούτο είναι εύκολα. Ναι, είναι μαλακό τυρί. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Ήδη την έχουμε διαλύσει την πιτιά μας. Πρέπει να διαλυθεί καλά. Και μόλις το γάλα μας είναι στους 35 βαθμούς, θα την σβήσουμε τη φωτιά και θα ρίξουμε σταυρωτά μέσα κατά το έτοιμο τη διαλυμένη πιτιά. Όχι θέλημα, αφού τώρα το βάλαμε. Εδώ μεταξύ είναι χειμώνας, έφτασε Μιχάλη μου στους 35 βαθμούς. Οπότε σβήσαμε τη φωτιά. Και τώρα βάλεις την πιτιά, τη διαλυμένη πιτιά και αναδεύεις. Να πάει παντού η πιτιά. Ωραία, ανάδευσες το καλά και τώρα θα το σκεπάσεις. Ναι. Θα το στερεώσω με μανταλάκια εδώ. Να μην πέσει μέσα. Ναι. Ωραία, έτσι για να μην πέσει μέσα. Ακόμη ένα. Το ένα έπιασε το η Μαριλίζα, δεν έχουμε ένα άλλο. Έμπειρας, έχουμε 3. Να σου πω ήταν κάτι που της άρεσε πάνω, ευθύμουμε και λέει μου η γιαγιά να το πάρω και της το έδωσα. Έμπειρας. Κάνουμε τη δουλειά μας. Και από πάνω το πόμα της κατσαρόλας. Να το κρατεί το πόμα. Βέβαια. Ένα να πέσει. Όχι, ένα να πέσει, μια χαρά. Και θα το περιμένουμε εδώ. Μάλιστα. Μισή ώρα με 45 λεπτά αναλόγως της θερμοκρασίας του χώρου. Είναι συνεδρίο, είναι ο χώρος. Μάλιστα. Έχουμε σβήσει τη φωτιά. Έχουμε σβήσει, θα το αφήσουμε εδώ. Μάλιστα. Να πήξει. Να δημιουργηθεί το τυρόπιγμα. Εν ώρα να το δούμε όμως. Έχουν περάσει 45 περίπου λεπτά. Θα το ξεσκεπάσουμε. Ναι. Για να δω. Πρέπει να αγγίζεις, Μιχάλη μου, και να μην κολλά. Έχει δημιουργηθεί. Έχει γίνει έτσι. Μάλιστα. Πηχτό, ναι. Πηχτό.
Ωραία, και τώρα Τώρα θα τεμαχιστεί το μαχιστεί. σε μικρούς βόλους διαμέτρου μισού πόντου περίπου. Το δε. Α, Ήταν μπράβο. πασίγαλα. Είδες το πρόβιο γάλα. Μπόλικο, μπόλικο. Είναι κόψε νερό που λαλό, συγκοφκεί νερό πολύ. Το προηγούμενο ήταν με το κατσικίσον. Τούτον είναι πρόβιο και τώρα είναι και εποχή που είναι παχύ, εποχή έχουν γεννήσει τώρα πρόσφατα τα πρόβατα και είναι... Είναι όπως το γιαούρτι, Α, πολλά, μπόλικο, μπόλικο. Όχι ρε συμφέρει. Όχι, να κάνουμε Να το πολλά. σταυρώσουμε. Άντε, μα πρέπει να το τεμαχίσεις σε μικρά κομματάκια τώρα, με τα χέρια σου. Να βάλω χέρι, Μιχάλη Α, μου. πρέπει πλημμένα χέρια. Να Μικρά, γίνει θα το μικρό η δουλέψεις. κόκκι. Εντάξει. Έγινε πολλά ωραίο. Μπράβο, μπράβο. Νόμου σου λαλό, έχει ωραίες Ναι. εμπειρίες. Είναι... Και δεν είναι τόσο δύσκολο όσο... Δύσκολο είναι, το θέμα είναι να βρεις γάλα, Να έχεις τα σκεύη σου. Και το χρόνο. Εντάξει. Εντάξει, θα Τώρα κάνουμε 45 λεπτά είχαμε ξεκουραστεί. εντάξει, μπορείς να το Περιμένοντας το. Είναι εμπόλικο. Μα φαίνεται πως ήταν πασίγιο η γάλα. Ήδη που το ανοίξαμε, Ναι. είχε σαν το βούτυρο Ναι, από είδες πάνω. ότι ναι. Άλλο είναι το πρόβιο. Βέβαια, Μιχάλη μου. Το τυρόπιγμα το τεμαχίζουμε σε κόκκους μισού εκατοστού. Μετά θα το αναθερμάνουμε. Η Ελίζα κοιτάζει να δει τη θερμοκρασία του τώρα. Πέσε στους 30 επειδή είναι κρύο. Οπότε τώρα ανάβουμε το μάτι. Να βάλουμε μπας στο μικρό. Το βάζω στο μικρό. Δεν πειράζει. Να το ανακατώνουμε όμως τώρα. Και οι κόκκι, όπως λέμε, να πάρουν τη σύσταση τους βασικά. Οι κόκκι να πιέζονται και να μην λιώνουν. Το αναθερμάναμε στους 38 βαθμούς. Έφτασε να τη σβήσει το. Τέλειωσε. Να τα αφήσουμε κανένα δεκάλεπτο. Είναι μόνο όμως που τη Και να το μαζέψουμε. θερμοκρασία είδαμε το ότι ενωθήκα στην τη κόκκι. Εδώ. Έσβησε στη φωτιά. Έσβησα τη φωτιά και θα περιμένουμε. Ωραία, λίγο. Κανένα δεκάλεπτο το πολύ. Κανένα δεκάλεπτο και θα συνεχίσουμε. Και τώρα θα τα μεταφέρουμε στα ταλάρια μας. Να το πιέζουμε. Παλιά ήταν ψάθαινα τα ταλάρια, τώρα έχουν γίνει πλαστικά. Βάζω το ένα μέσα στο άλλο και πιέζω να φύγει. Να βγει όσο περισσότερος νορός, Νορός έχει μέσα. ρόφι όπως τη λένε. Ρόφι. Και να το βγάλεις. Ναι. Α, βγάλεις το και βάλεις το πινάλι Ξαναβάλω το έτσι μέσα για να πάρει το σχήμα και από τις πιο μερικές. και πάλι πιέζεις τα. Ξαναπιέζω τα. Και βγάλω και τούτο. Και βάλω το και τούτο μέσα. Κάνουμε τα μικρούθια, δεν πειράζει. Ναι, ναι. Ή τα τρώμε κιόλας. Αφού πάλι και το μεγάλο είναι να τεμαχιστεί. Ακριβώς. Όμως έκαναμε αρκετό για 9 λίτρα μέχρι στιγμής γάλα, ναι. Τυροπίγμα. Και να αλλάσεις το ένα πάνω από το άλλο. Το πρώτο να πάει από κάτω. Μετά έτσι. Παρόλο που να τα βάλουμε σε κρύο νερό σε λίγο. Ναι. Έχω μαζέψει όλο το τυρόπιγμα. Δεν έχει άλλο. Δεν έχει άλλο, αλλά πρέπει να είναι καθαρό να μην κολλαπάνω στην αναρή. Προχωρούμε τώρα για να πάρουμε την αναρή. Ανάψαμε ξανά τη φωτιά. Να ζεστάνουμε τον νερό στους 65 με 70 βαθμούς. Για να πάρουμε καλύτερη μυζήθρα πρέπει να προσθέσουμε 5 με 10% φρέσκο γάλα. Άρα στα 9 λίτρα γάλα που βάλαμε αρχικά θα βάλουμε γύρω στα 600 με 700 ml γάλα, από το οποίο είχαμε κρατήσει αρχικά. Το εδώ είχαμε κρατήσει περίπου 1 λίτρο προηγουμένως. Θα προσθέσουμε 3 ποτήρια φρέσκο γάλα μέσα στον νερό όταν η θερμοκρασία φτάσει στους 65 με 70 βαθμούς. Άρα θα περιμένουμε τώρα να ζεσταθεί. Αν θέλετε μπορείτε να το μεταγγίσετε σε άλλη κατσαρόλα. Αλλά να λερώσετε παραπάνω σκεύη. Τώρα είπαμε 65 δάμε, Μιχαλάκη μου. Ναι. Πόσον είμαστε τώρα? Κοντεύκουμε 50. Θέλουμε ακόμα. Θέλουμε ακόμα. Ωραία, βλέπω ότι η θερμοκρασία ξεπέρασε τους 65 βαθμούς. Έτοιμο. Είναι 67. Ώρα να προσθέσουμε φρέσκο γάλα, περίπου 600-700 ml. Αφήσεις και ένα ποτήρι να πιείς.
Ωραία, μια χαρά είμαστε, ανάδεψε το. Ανακατώνουμε το και θα βγάλουμε την αναρή. Όταν ζεσταθεί στους 80 με 85 βαθμούς Ωραία. θα αρχίσει να σχηματίζεται στην επιφάνεια η μυζήθρα. αναρή. Πρέπει να το ανακατεύεις όμως. Στη φάση τούτη όμως πρέπει να βγάλω τα τυριά μου και να τα βάλω σε κρύο νερό. Άρα τώρα βγάζεις τα τυριά από τα ταλάρια, θα τα βάλεις στην κατσαρόλα με κρύο νερό. Να μείνουμε στο κρύο νερό μέχρι να βγάλω Και την όταν- αναρή. Αν αρχίσει και σχηματίζεται, να σταματήσεις να το αναδεύεις. Ναι. Να μαζευτεί. Τώρα, Μιχάλη, 75, ακόμα θέλει. 80-85 θα βγει η αναρή μας. Ακόμα θέλει. Και όταν μαζέψουμε την αναρή, τότε θα βάλεις τα τυριά σου να ψηθούν. Η αναρή που εμφανίζεται. Έλα να τη δεις. Άτε. Βλέπεις. Ναι, άρχισε. Άντε, μέσα σταματά το ανάδεμα Σταματούμε. και συνεχίζουμε το βράσιμο μέχρι να πάει στους 85. Να αρκέψει τώρα, να βγαίνει από πάνω. Ναι. Αρχίζει και καλύπτεται όλη η επιφάνεια με μυζήθρα. Κοντεύει τα 80. Να το αφήσουμε ακόμα. Έχει φτάσει στους 85 βαθμούς. Έχει μαζευτεί μπόλικη η μυζήθρα. Έχουμε σβήσει τη φωτιά τώρα. Έσβησες τι? Ναι, την έχω σβήσει και θα την αφήσουμε για λίγα λεπτά έτσι να ψηθεί Και να τη και μαζέψω. μετά θα τη μαζέψουμε. Περιμένουμε 5-10 λεπτά και μετά θα τη μαζέψουμε. Ώρα για μάζεμα της αναρής. Πώς είναι να μαζέψαμε. Πιέζουμε την έτσι λίγο και να την αφήσουμε να στραγγίσει μόνη της και να την βγάλουμε. Θέλουμε να την αλατίσουμε, θέλουμε να την φάμε με Ζάχαρη, μέλι. κανέλα, μέλι, ό,τι θέλουμε. Το ωραίο του το βραχείο έφτασε και να μην καίγεσαι από την ευκάλης διότι εντύγαμε διπλά. Τελειώσαμε με την αναρή, νάτι. Και τώρα θα ψήσουμε τα τυριά μας. Άναψαμε ξανά τη φωτιά. Να βάλουμε στο... Άρα παίρνεις τα τυριά τώρα. Τα βάζεις στην πατέντα σου. Ναι, ευκολία έτσι, θέλεις να τα... Να μην θέλεις να αναδεύεις. Πολύ καλά. Άσε με να ψηθούν. Κολυμπούν μέσα. Μπράβο. Έτσι. Έτσι να κολυμπήσουμε. Εντάξει, θα ψηθούν. Πρέπει να βγουν από πάνω μου ψήφο. Κάτσε. Να μαλακώσουν και να βγουν από Ναι, πάνω. ναι, Μια ναι, χαρά. ναι, ναι. Α, Έγινε η δουλειά μας. άρα τώρα θα τα αφήσουμε Μέχρι να βγουν από πάνω. Άμα βγουν να από πάνω, βράσουν καλά και όταν θα... βγουν από πάνω τα αφήνουμε ακόμα ένα δεκάλεπτο. Η Λίζα βράζει και το ποτήρι με το γάλα που θα πιει. Οπ. Άρα θα πεις φρέσκο γάλα. Έχουν ψηθεί. Τα βγήκαν από πάνω. Βλέπεις τα. Επιπλέον τώρα Πλέον. δεν έχουν κίνδυνο να κολλήσουν. Μπορεί να το βγάλω. Αν αυτό. θέλεις να το βγάλεις, μπορείς να το βγάλεις. Όταν βγήκαν από πάνω, τα αφήσαμε ακόμα 15 λεπτά να επιπλέον. Είναι έτοιμα. Έχει σβήσει τη φωτιά. Τώρα την έχω σβήσει. Είναι ζεστά, πολύ ζεστά, θέλουν προσοχή. Θα λατήσω λίγο από πάνω. Να τα βγάλω. Να τα λατήσω έτσι. Και θα τα ξαναβάλω για το σχήμα. Θα λατίζομαι. Και βάλεις πολύ αλατάκι Μιχάλη παστούτα, αλλά εμείς επειδή τρώμε τα κιόλας, ζεστούθηκια τραβούσιν τώρα. Άμα είναι ζεστά, τραβούν αλάτι. Θέλουμε να τους προσθέσουμε ακόμα λίγο αλατάκι, θα τους βάλουμε. Ώσπου τους βάλουμε αλάτι όμως, Να γίνουν και γίνονται αλμυρά. Και αρμυρά, δεν θέλουμε και πολύ. Θα τα φύγεις τώρα έτσι λίγο, 5-6 λεπτά. Και θα τα ξαναγυρίσω. Ωραία. Για να ρίμας έτοιμη, Μα, ωραιότατη. Και τώρα θα τα θα ξαναβγάλεις. τους βάλω άλλο αλατάκι, νομίζω είναι καλό, επειδή είναι ζεστά τραβούσει. Ορθά και ωραία. Έχουν πάρει και τα τυριά το σχήμα τους πλέον. Δέτα τι ωραίο σχήμα έχουν πάρει. Ωραία. Θα δίζουμε τα παλά. Θα τα φύγουμε μέχρι να κρυώσουν. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, έτοιμο το τυράκι μας. Θα κόψουμε και ένα κομματάκι. Να δούμε από μέσα πώς είναι. Να το. Το κίτρινο είναι το αλάτι που του Είναι το έβαλες, αλάτι που έτσι.
Τι ωραίο. Έτοιμα λοιπόν τα τυριά μας και η μυζήθρα μας. Μιχάλη, και ψημένο από μέσα. Ναι. Φαίνεται όταν είναι ψημένο, δεν είναι ψημένο από μέσα, έχει άλλη απόχρωση εδώ. Με 10 λίτρα πρόβιο γάλα φτιάξαμε 1,5 κιλό τυρί και 750 γραμμάρια μυζήθρα. Το ωραιότατο φίλι μας, τυράκι από την Ελίζα. Cheers.